2023, όταν βρισκόμουν σε ταξίδι επιβράβευσης με το γραφείο στην Ιταλία, όπου ξαφνικά χτύπησε το τηλέφωνο και στην άλλη γραμμή βρισκόταν η ασφαλισμένη, η οποία μου είπε «Δημήτρη, καίγεται το σπίτι μου». Αυτό ήταν κάτι το οποίο με συγκλώνησε εκείνη την ώρα. Πραγματικά δεν ήξερα τι να απαντήσω. Ήταν η πρώτη φορά που μου συμβαίνει κάτι τόσο πολύ σοβαρό και μετά από κάποια δευτερόλεπτα το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα να της πω είναι αν είχε πληρώσει το συμβόλαιό της, γιατί η αλήθεια είναι ότι ήταν πολύ πρόσφατο. 12 Εβδόμου έγινε το συμβόλαιο και 17 ήταν η μεγάλη πυρκαγιά στο Λαγονίσι στην Αττική, με αποτέλεσμα να φοβάμαι μήπως δεν έχει πληρωθεί το συμβόλαιο και θα είχαμε πρόβλημα με την αποζημίωση. Ευτυχώς μου απάντησε «Ναι Δημήτρη, το έχω πληρώσει» και της είπα να ενημερώσει άμεσα την εταιρεία για να ξεκινήσουν οι διαδικασίες για να μπορέσει να αποζημιωθεί. Δεν περιμένεις ποτέ να χάσεις μέσα σε δευτερόλεπτα το σπίτι σου και όλη την οικοσκευή. Μία πυρκαγιά τους πήγε στο 0. Χάσανε όλα τα περιουσιακά τους στοιχεία. Έπρεπε να πάνε σε ξενοδοχείο. Δεν είχαν που να μείνουν. Και αυτό είναι κάτι που έχει προβλεφθεί μες στο συμβόλαιο. Υπάρχει παροχή όπου καλύπτει σε περίπτωση ολικής καταστροφής το διάστημα που θα μείνει κάποιος στο ξενοδοχείο να το πληρώσει το συμβόλαιο, το ασφαλιστήριο. Οι διαδικασίες κύλησαν πάρα πολύ γρήγορα. Ο πραγματογνώμονας διαπίστωσε ότι η καταστροφή ήταν ολοσχερής και για το κτίριο και για την οικοσκευή και το ύψος της αποζημίωσης ήταν 174.000 ευρώ. Σε μία στιγμή μπορούν να χαθούν όλα. Οι φυσικές καταστροφές είναι πλέον εδώ. Είναι μέρος της καθημερινότητάς μας. Γι' αυτό πρέπει όλοι να προστατευτούμε.